μακαρόνια με σάλτσα, ειλικρινά. Λέγονται μακαρόνια με κιμά ή αλλιώς μακαρόνια μπολούνες. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε έχουμε εδώ ένα ολόκληρο μπολ. Μιλάμε για ποσότητα και σήμερα θα φάμε μαζί μακαρόνια με κιμά, λοιπόν, με μπόλικο τυράκι. Οπότε καλό είναι μαζί που θα φορέσετε τα ακουστικά σας να πάρετε και ένα πιατάκι μακαρόνια με κιμά για να φάμε μαζί. Πρώτα όμως φορέστε τα ακουστικά σας, γιατί έχουμε πρώτα τα ASMR tingles. Ξεκινάμε. Τώρα, επειδή ξεκινάμε μαζί, θα θέλετε να πάρετε και εσείς το δικό σας πιάτο μακαρόνια με κιμά για να φάμε μαζί. Περιμένω λοιπόν να το πάρετε. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε. Πρώτη μπουκιά μακαρόνια με κιμά. Ρουφίγματα alert, ρουφίγματα alert. Πεινάω τόσο πολύ, δεν έχω φάει τίποτα όλη μέρα, μα τίποτα. Πάμε άλλο ένα. Λοιπόν, το αεροπλανάκι. Για πάμε μαζί μου. Καντέα, καντέα. Είμαι για να με φάνε τα λιοντάρια, τρομερές στιγμές. Για πάμε. Γερibukια, μιλάμε big bites αυτό το βίντεο. Είναι ό,τι καλύτερο. Big bites. Ανακατεύουμε όσο μπορούμε το τυράκι να πάει παντού και ο κιμάς. Πάμε μαζί. Πάμε μαζί. Και άλλη μπουκιά. Και άλλη μπουκιά. Αυτή είναι μακαρονάδα. Αυτό το βίντεο είναι για πολύ μακαρονάδες. Πάμε μαζί. Τρώμε καλά και αυτό μπαίνει προς τα μέσα. Αλλά βγαίνουν προς τα έξω. Άλλα πράγματα βγαίνουν προς τα έξω. Αλλά δεν μπορώ να το πούμε αυτή τη στιγμή γιατί τρώμε. Είμαστε ένα ASMR eating show. Για πάμε μαζί.
πάρα πολύ κιμά. Έχω συνηθίσει να τρώω πρώτα τα μακαρόνια και ο κιμάς μένει στο τέλος. Μένει έτσι μπόλικος στο τέλος. Τώρα θα λέτε όλοι πως τρώει έτσι ο Πούστης. Το τελευταίο καιρό κάνω και ψιλοδίαιτα, θα έλεγα. Να ρίξω κάποια κιλά, γιατί με έχει πάρει από κάτω που μερικοί με φωνάζετε χοντρό. Επειδή αυτό το βίντεο έχει φτάσει πια στο τέλος του, βασικά το φαΐ έχει φτάσει στο τέλος του, τα μακαρόνια με κιμά ή αλλιώς μπολονές. Όχι πάντως μακαρόνια με σάλτσα, με να ακούω τέτοια πράγματα. Λοιπόν, επειδή έχει τελειώσει αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα comment, ένα share, για να με βοηθήσετε να συνεχίσω να κάνω αυτά τα βίντεο. Από μένα λοιπόν και στο επόμενο ASMR βίντεο, γεια σας.